Πες μου το ονοματεπώνυμό σου. Λέγομαι Οδυσσέας Λομβαρδέας. Ωραία. Και σε ποιο σχολείο πηγαίνεις? Στο 6ο Γυμνάσιο Ξάνθης. Σήμερα στην Ξάνθη είναι ο κύριος Σαμαράς, είναι ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Εσύ γιατί έχεις έρθει εδώ στο επιμελητήριο? Γιατί κάποτε ο κύριος Σαμαράς είχε κάνει πρόσκληση στην νεολαία. Είπα κι εγώ να δράξω την ευκαιρία και να έρθω. Και τι έχεις να του πεις, τι θέλεις να του πεις? Να χαράξει το δρόμο για μας τους νέους τους πολιτικούς. Έτσι, Ναι, Την κατάσταση στη χώρα μας, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Ξέρεις ότι περνάμε δύσκολα. φυσικά και περνάμε δύσκολα, γι' αυτό μόνο η νεολαία θα μπορέσει να κάνει κάτι καινούριο. Μπράβο σου. Ναι. Τι σκέφτεσαι για το μέλλον μόλις τελειώσει το σχολείο, τι θα κάνει? Εγώ σκέφτομαι να γίνω οικονομολόγος, Ναι. διότι λαός που δεν έχει σωστή οικονομία δεν μπορεί να κάνει τίποτα σωστά. Η χώρα μας έχει αυτή τη στιγμή καλή οικονομία. Κάνουν καλή δουλειά οι πολιτικοί μας. Επειδή δεν μου αρέσει να λέω ψέματα, από οικονομία δεν πάμε και πολύ. Ναι. Ναι. Το πρώτο πράγμα που θα θέλεις έτσι να πεις στον πρόεδρο ποιο είναι? Πρώτα να αλλάξει το σύστημα της παιδείας. Γιατί η παιδεία. Γιατί όταν οι άνθρωποι έχουν σωστή παιδεία από νωρίς, έτσι γίνονται και σωστοί άνθρωποι πιο μετά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Θα σας γνωρίσω ένα καινούργιο δημοσιογράφο. Ένα καινούργιο πολιτικό. Σαχαρικό πολιτικό. Ανοίξτε λίγο το πολιτικό. Στάτσε ρε παιδιά, στάτσε ρε παιδιά. Ένας οπαδός που ζήτησε να σε δει. Κώστα, Λίγο να πας να αναζήσεις τη στιγμή. Γιατί πες αυτό το πράγμα. Γιατί κάποτε είχατε κάνει πρόσκληση στην νεολαία. Είπα να πω. αυτός. Πες το άλλο. Και τι δουλειά θες να κάνεις, Θα τα βάλεις όμως να τα φτιάξεις, έτσι. Ωραίο, ωραίο.